Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα σας δείξω πώς να αλλάζετε το νερό από ένα μονομάχο. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Έχω βάλει ήδη το φυτό, το άφησα σε μια γωνιά και επειδή δεν έχω μικρή απόχη, θα βάλω τον μονομάχο με το χέρι μου. Τον έχω πιάσει, δυνατός. Τώρα θα βιάσουμε το νερό. Θα βγάλουμε και τις πέτρες. Βασικά τις πέτρες δεν τις βγάλουμε γιατί αυτές είναι μικρές και κολλάνε. Θα το ξεπλύνουμε έτσι. Το ξαναγεμίζουμε. Περίπου μέχρι τη μέση. Το κουνάμε για να ξεπληθούν τα χαλίδια και ρίχνουμε το νερό. Το ξαναγεμίζουμε. Το ξανακουνάμε και βάζουμε ξανά το νερό. Συγγνώμη για αυτή την καθυστέρηση, μου είχα πέσει λίγα χαλίκια και μέχρι να το μαζέψω ήρθε και έπαθα. Το ξαναγεμίζουμε για 3 φορές. Αυτή είναι η τελευταία. Το κουνάμε και το ρίχνουμε. Τώρα θα βάλουμε το νερό, όχι πολύ, ούτε ζεστό ούτε κρύο. Χλιαρό, ούτε χλιαρό. Προς το κρύο, αλλά να μην είναι παγωμένο. Το γεμίζουμε και παίρνουμε την απόχη. Αυτή δεν χωράει βέβαια. Θα βάλω το μονομάχο στο χέρι μου για να μην το ξανατέλω με τα χέρια κατευθείαν. Πιάνω το μονομάχο. Τελικά τον αφήσα κατευθείαν με τα χέρια. Το βάζουμε εδώ. Βάζουμε το φυτό και τώρα θα βάλουμε κάτι ειδικές σταγόνες. Εγώ χρησιμοποιώ αυτές. Είναι γεννητικό, αλλά κάνουν και για τις γυάλες. Βάζουμε 3 σταγόνες. Αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe, and share. Γεια σας, τα λέμε την άλλη φορά.